Ένα νέο βίντεο ξεκινάει στο μεγαλοκάναλο της Χάντιμπραντ. Είμαι η Κατερίνα και σήμερα έχουμε να δούμε αυτή την αγάπη, αυτό τον έρωτα, το δημιουργικό, τον όμορφο που δεν μπορώ να αφήσω από τα χέρια μου. Μία τσάντα που έγινε για ένα κορίτσι που μας παρακάλεσε να βγάλουμε το σχέδιο, γιατί την ήθελε έτσι μεγάλη, την ήθελε λίγο δικτυωτή, την ήθελε με λουλούδια. Εγώ λοιπόν μπήκα απευθείας στο εργαστήριο και όλη η ομάδα μαζί βγάλαμε ένα σχέδιο για αυτή τη τσάντα στο πλεκτό. Να τρελαθείτε. Το κάναμε όσο πιο εύκολα μπορούμε και για σένα που δεν ξέρεις να πλέκεις καλά. Αμέ. Τα καινούργια λοιπόν δερμάτινα της Χάντιμπραντ θα είναι τα περισσότερα σε κροκό. Τα νέα υλικά που έχουν έρθει θα τα βρείτε σε κίτρινα, σε κροκό γαλάζιο, σε κροκό ροζ, σε ομορφιές. Είναι μία τσάντα μεγάλη όπως λέμε. Στην ουσία είναι 46 εκατοστά το πλάτος και 26 εκατοστά το ύψος της. Είναι μια μεγάλη τσάντα που χωράει τα πάντα. Τι θα φτιάξουμε μαζί? Έλα να δεις τι θα φτιάξουμε. Θα φτιάξουμε αυτό εδώ το κομμάτι. Μνήμα κάπρι. Γενικά το κάπρι δεν τα αφήνω από τα χέρια μου, μην με ρωτήσετε γιατί. Ειδικά όταν βγαίνει ένα νέο σχέδιο, εγώ θα πάρω ένα κάπρι να το βγάλω και ας το πλέξουμε με άλλο νήμα. Μην με ρωτήσετε, ο καθένας έχει τα κολλήματά του και τους ερωτές τους με τα νήματα, το ξέρετε καλά. Λοιπόν, θα πλέξουμε αυτό το κομμάτι, αυτό είναι η τσάντα μας. Φυσικά σας το έχω κάνει πολύ εύκολο. Θα πλέξουμε πρώτα το μέσα κομμάτι από εδώ, μετά το δεύτερο και μετά θα πάμε να κάνουμε αυτά τα 4 ωραία κομμάτια που έχουν πάνω τα βενταλάκια. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε για να δούμε πώς θα ξεκινήσουμε, πώς θα γίνει η τσάντα μετά αυτό. Θα βάλουμε καμβά, δεν θα βάλουμε καμβά, πώς θα βράψουμε πάνω το ωραίο το δερμάτινο, πώς θα φτιάξουμε τα λουλούδια μας. Πάμε λοιπόν να τα δούμε. Εγώ θα σας πλέξω ροζ. Το αποφάσισα. Πόσο καιρό έχω να κάνω μια ροζ τσάντα. Ακριβώς. Λοιπόν, θα χρειαστούμε 4 κάπρι. Ναι, είναι μεγάλη τσάντα. Έχει και πολύ πραγματάκι επάνω. Το ωραίο το δερμάτινο που είναι στην ουσία 68 επί 14 το φάρδος του. Ένα βελονάκι εργονομικό της Χάντιμπραντ 4 νούμερο, φανταστικό. Μέσα στο kit θα βρείτε και τα δερμάτινα κορδονάκια που στην ουσία είναι 2 και 2 stop για τις δύο πλευρές. Πολυεστερική κλωστή οπωσδήποτε, τη φόδρα μας, τα μεταλλικά μας τα stop. Αν επιλέξετε το kit, σίγουρα είναι όλα μέσα αυτά και έτσι δεν θα σας μπερδέψει να τα ψάχνετε μόνοι σας. Λίγο καμβά, σίγουρα θα χρειαστούμε τη βελόνα μπετονιά για ένομα, γιατί χρειάζεται, μην σας πω να έχετε και 2. Ψαλίδια, ραπτικά, ξέρετε το τώρα εσείς, όλα αυτά τα ωραία. Θα βγάλω τώρα αυτά τα πολλά από πάνω από το τραπέζι για να ξεκινήσω το πλεκτό μου. Στην ουσία αυτό που θα πλέξουμε πρώτο σε αυτή τη τσάντα είναι αυτό το κομμάτι. Δείτε το λιγάκι. Έχω αυτό εδώ, θα ξεκινήσω από το κάτω σημείο, θα βάλω 46 συν 1 θυλάκια και ή 32 εκατοστά. Εσείς αποφασίζετε, μπορεί να σας πάει παραπάνω από 46, το καταλαβαίνετε. Θα ήθελα όμως να σας βγει 32 εκατοστά. Θα πλέξουμε ευθεία 6 εκατοστά και μετά θα ξεκινήσουμε τις μειώσεις. Πάμε όμως να το δούμε στην πράξη και πώς θα φτιάξουμε αυτό εδώ το κομμάτι. Το αφήνω από εδώ για να μην πετάει στο βίντεο. Λοιπόν, παίρνω το βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό της Χάντιμπραντ που ταιριάζει απόλυτα με το νήμα κάπρι. Είναι σαν να έχουν αυτά τα δύο γεννηθεί το ένα για το άλλο, όπως μου αρέσει να λέω. Λοιπόν, και ξεκινάμε. Όταν λέμε γαϊτανάκια, εννοούμε ότι ξεκινάμε με αυτό το σημείο και βάζουμε 46 συν 1 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 45, 46, συν 1. Ξεκινάμε λοιπόν με ένα τέτοιο ωραίο κομμάτι. Σηκώσαμε το ένα γαϊτανάκι και πάμε αυτή τη στιγμή να κάνουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι του πλεκτού μας. Μπαίνουμε δηλαδή μέσα και ολοκληρώνουμε από ένα άριχτο. Με αυτόν τον τρόπο. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, εννοείται στο τέλος της σειράς σε αυτό εδώ το σημείο θα σηκώσουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και θα συνεχίσουμε και αυτό θα το κάνουμε για 6 εκατοστά. Στην ουσία λοιπόν θα έχουμε φτιάξει αυτό εδώ το κομμάτι. Δεν σας λέω σειρές πιο πολύ γιατί θέλω πραγματικά τα 6 εκατοστά και δεν έχει σημασία αν σε εσάς θα βγουν 8 σειρές ή αν θα βγουν 7 σειρές, θέλω 6 εκατοστά. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Στα σημεία που χρειάζεται να δούμε ακριβώς τα θυλάκια, εγώ θα σας το πω. Καταρχήν, καλό να ξεκινήσετε με 46 συν 1.
Αν τώρα το 46-1 δεν βγαίνει 32, ή αλλάξτε βελονάκι, ή προσθέστε μου 1-2 πόντους, ζυγούς αριθμούς καλύτερα, δηλαδή κάντε τα 48 καλύτερα, με πάρα πολύ προσοχή, γιατί εγώ από εδώ και πέρα θα σας μετρήσω και τις μειώσεις και μπορεί να μην σας βγουν ακριβώς με τα θυλάκια που θα ακούσετε από μένα. Θα τα υπολογίσετε λοιπόν με τα εκατοστά. Από εδώ και πέρα τώρα, στα 6 εκατοστά του πλεχτού μου, ξεκινάνε οι μειώσεις, τα σκαλάκια που έχει το πλεχτό, όπως είδαμε στην αρχή. Λοιπόν, είμαστε εδώ, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας, το βάλω από εδώ να βλέπετε καλύτερα και πάμε. Οι μειώσεις θα είναι σειρά παρά σειρά, δηλαδή μία σειρά θα κάνουμε μειώσεις, μία δεν θα κάνουμε. Εδώ, στο πρώτο θυλάκι κάνουμε ένα βουβό για να γίνει η πρώτη μείωση. Στο δεύτερο θυλάκι πάλι βουβό για να γίνει η δεύτερη μείωση στην αρχή. Και συνεχίζουμε σε κάθε θυλάκι από ένα άριχτο. Θα επαναλάβω τις μειώσεις μου στο τέλος της σειράς και έτσι τα 46 θυλάκια θα έχουν γίνει 42, μείον 4. Πλέκω όλα τα άριχτα, ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι και αφήνω στη σειρά μου αυτή τα δύο τελευταία. Δεν τα πλέκω, δεν κάνω βουβά, δεν κάνω τίποτα. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, είδατε, δημιουργήθηκε και η πρώτη μου σκαλίτσα έτσι. Η επόμενη σειρά τώρα δεν έχει μειώσει όπως είπαμε, η επόμενη σειρά είναι κανονικά ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Άρα πάμε ένα λάξ, να κάνουμε μία σειρά με μειώσεις, 2 και 2, όπως σας έδειξα στην πρώτη σειρά. Η επόμενη σειρά δεν θα έχει μειώσεις, θα πλέξουμε κανονικά από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, μέχρι να φτάσουμε να έχουμε τα 46 θυλάκια εδώ, 18 θυλάκια ή αλλιώς 8 εκατοστά. Και για να μετρήσετε και τα σκαλάκια μου, γιατί ξέρω ότι θα το κάνετε, το αφήνω εδώ. Έχω φτιάξει λοιπόν 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 μητούλες να στο πούμε. Μητούλες, σκαλάκια, όπως θέλετε εσείς για να σας βοηθήσει. 46 συν ένα θυλάκια, από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι τα 6 εκατοστά και συνεχίζω μετά για 8 εκατοστά από εδώ μέχρι εδώ με τις μειώσεις, εναλλάξω όπως είπαμε, μέχρι να φτάσω εδώ και να έχω 18 θυλάκια. Σύνολο λοιπόν του πλεχτού μου από εδώ μέχρι εδώ είναι 14 εκατοστά, γιατί 6 και 8 πόσα μας κάνει ρε αγόρια, 14. Λοιπόν, τι άλλο θέλω να προσέξετε εδώ, εδώ είπαμε έχω εγώ 18 θυλάκια, αλλά για κάποιο λόγο εσείς μπορείτε να βάλετε 2 παραπάνω στην αρχή, είπαμε 2 λιγότερα, ξέρετε. Θέλω να έχει 12 εκατοστά φάρδος, αυτό με νοιάζει, αυτό το κομμάτι εδώ να έχει 12 εκατοστά φάρδος. Και γιατί πρέπει να συνάδει με το δερμάτινό μας που είναι 14 με 15 εκατοστά, 12 πριν τις τρυπούλες. Αυτό θέλουμε, να καλύπτεται κάτω από το δερμάτινο. Συνεχίζω λοιπόν και κάνω μετά τις μειώσεις και τα σκαλάκια μου, πάλι άρεχτα τα 18 θυλάκια μέχρι να φτάσω εδώ. Το ύψος τώρα το τελικό εδώ είναι 20 εκατοστά αυτό το κομμάτι. Έχω τελειώσει εδώ στα 18 θυλάκια και πλέκω άρεχτα για 20 εκατοστά. Σύνολο, αν κάνουμε τις προσθέσεις μας 20 και 14, είναι 34 εκατοστά. Εκεί, 33, δεν θα τα χαλάσουμε για ένα πόντο, το ξέρετε αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε από εδώ και πέρα τι κάνουμε τώρα. Αυτό το κομμάτι χρειάζομαι και εδώ μας ενδιαφέρει το πιο σημαντικό απ' όλα. Λοιπόν, έχουμε πολλούς τρόπους να συνεχίσουμε αυτή τη τσάντα. Ένας τρόπος είναι, όπως είμαστε εδώ, να ξεκινήσουμε να κάνουμε τα βενταλάκια. Το ένα κομμάτι που θα είναι από εδώ και το άλλο κομμάτι από εδώ. Τα γνωστά βενταλάκια. Αυτά εδώ, το κομμάτι αυτό που έχει τα βενταλάκια. Πρέπει κάπως να το ονομάσουμε. Για να το δείτε πάλι, για να δείτε τι θα φτιάξουμε πάνω στα σκαλάκια μας. Άλλος τρόπος είναι να πιάσετε και να κάνετε το δεύτερο κομμάτι, ίδιο ακριβώς, γιατί στην ουσία εδώ έχουμε δύο κομμάτια με βενταλάκια και μετά έχουμε επανάληψη ακριβώς το ίδιο από την άλλη πλευρά. Για να ολοκληρωθεί η τσάντα, η τσάντα είναι δύο κομμάτια. Ένας τρόπος για να προχωρήσετε είναι να ολοκληρώσετε εδώ τα βενταλάκια, να το αφήσετε στην άκρη το κομμάτι αυτό ολόκληρο και να πάτε να φτιάξετε επανάληψη ακριβώς τα ίδια βήματα, άλλο ένα κομμάτι και να τα ενώσετε με τη βελόνα μπετονιά και με το ίδιο το νήμα.
Και ένας άλλος τρόπος είναι να πάτε από αυτό το σημείο, να σηκώσετε θυλάκια και να κάνετε ακριβώς στα 46 θυλάκια επανάληψη το πρώτο μας κομμάτι αυτό και μετά πάλι τα βενταλάκια. Εμείς προσωπικά εδώ έχουμε σηκώσει γαϊτανάκια πάνω στο πλεχτό. Λοιπόν, πάμε όμως τώρα να δούμε τι θα κάνουμε με τα βενταλάκια μας και πώς προχωράμε. Η μία πλευρά θα βγει απευθείας με το νήμα, γιατί είναι το νήμα εδώ που σταματήσαμε, έχουμε ολοκληρώσει τα ριχτά μας και έτσι δεν χρειάζεται να κόβουμε νήματα, τίποτα. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς ξεκινάμε. Η άλλη πλευρά θα ξεκινήσει από εδώ βάζοντας νήμα, το καταλαβαίνουμε. Άρα ξεκινάμε από αυτό το στενό σημείο, να πάμε κάτω και θα ερχόμαστε με αυτόν τον τρόπο. Έτσι θα πηγαίνουμε για να το καταλάβουμε. Ανοίγω νήμα γιατί θα το χρειαστώ. Λοιπόν, σηκώνουμε 4 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4. Γυρνάμε το πλεκτό μας. Να ξέρετε, το πλεκτό δεν έχει καλή και ανάποδη, άρα μην αγχωθείτε. Και τα βενταλάκια δεν έχουν καλή και ανάποδη. Τέλεια τα τσάντα. Μην μου πείτε, τέλεια τσάντα. Λοιπόν, τι θέλουμε τώρα εδώ. Θέλω να μου προσέξετε εδώ πέρα καλά. Αυτό εδώ είναι η πρώτη τρυπούλα που κάναμε τα θυλάκια μας τώρα, τα γαϊτανάκια. Την αφήνουμε. Δεύτερη τρυπούλα, τρίτη τρυπούλα. Θέλω τις επόμενες 2 λοιπόν τρυπούλες να τις αφήσετε άπλεκες. 1, 2 τις αφήνουμε και πάμε στην τρίτη, εδώ. Και κάνω ένα μονό ποδαράκι. Συνεχίζω στην επόμενη τρυπούλα με ένα δεύτερο μονό ποδαράκι. 3 στο σύνολο θα είναι τα μονά ποδαράκια. Και στην επόμενη τρυπούλα ένα μονό ποδαράκι. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Αφήνουμε άπλεκες στις επόμενες 2 τρυπούλες, μία εδώ και μία εδώ, μπορεί να σας κρύβονται και πάμε εδώ στην τρίτη. Θέλουμε το ίδιο κενό να αφήνουμε σε όλα αυτά τα όμορφα, τις όμορφες τρυπούλες και βενταλάκια που φτιάχνουμε αυτή τη στιγμή. 1, 2 τα αφήνω, παίρνω νήμα και πάω να ολοκληρώσω εδώ ένα μονό ποδαράκι. Έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Ολοκληρώνω ένα δεύτερο μονό ποδαράκι στην επόμενη τρυπούλα και ένα τρίτο μονό ποδαράκι στη μεθεπόμενη τρυπούλα. Δύο γαϊτανάκια στον αέρα. Μία τρυπούλα αφήνουμε, δεύτερη αφήνουμε, στην τρίτη κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Εδώ. Και στην επόμενη τρυπούλα ένα μονό ποδαράκι και στη μεθεπόμενη τρυπούλα πάλι ένα μονό ποδαράκι. Θα συνεχίσω έτσι μέχρι να έχω στην ουσία 6 μεγάλες τρυπούλες. Λοιπόν, όπως σας είπα, 1, 2, 3, 4, 5, 6 τρυπούλες ή αλλιώς 1, 2, 3, 4, 5, 6 τα βενταλάκια, τα 3 δηλαδή μονά ποδαράκια. Είχα βάλει μάρκερ, το θυμάστε, στην ουσία τι θέλω εδώ. Θέλω να αφήσετε 2 τρυπούλες άπλεκες από το πλεχτό εδώ το ευθύ, το βλέπετε, 2. Ή αλλιώς από κάτω τις 2 σειρές με τα άριχτα, όπως θέλετε το βλέπετε. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο τώρα σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, αφήνω αυτό εδώ το κομμάτι όλο και πάω εδώ στη μητούλα και κάνω ένα βουβό. Έτσι δημιούργησα ακόμα μία τρυπούλα και έτσι θα έχουμε 7 τρυπούλες στο πλεχτό μας. Λοιπόν, τι κάνω τώρα, συνεχίζω με ένα βουβό και εδώ ένα βουβό για να προχωρήσουμε στην από πάνω σειρά. Ένα βουβό εδώ, ένα βουβό και εδώ στο θυλάκι μας, ένα βουβό εδώ στη μητούλα, όπου σας βολεύει. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και από εδώ και πέρα πλέκουμε μέσα στις τρυπούλες. Έχουμε 7 σε αυτή την πρώτη σειρά. Μπαίνω λοιπόν εδώ στην πρώτη που δημιουργήσαμε και κάνουμε 3 μονά ποδαράκια. Παίρνω νήμα και ολοκληρώνω μέσα στην τρύπα 3 μονά ποδαράκια. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, 1,
2. Και πάμε τώρα στην επόμενη τρυπούλα εδώ και κάνουμε πάλι 3 μονά ποδαράκια. 1, 2. Δεύτερο μονό ποδαράκι. Τρίτο μονό ποδαράκι. 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Παίρνω νήμα, πάω στην επόμενη τρυπούλα και κάνω πάλι 3 μονά ποδαράκια. Θα ολοκληρώσω εγώ αυτή τη σειρά όλη για να σας δείξω τι κάνουμε όταν γυρνάμε τη σειρά. Έτσι, ένα μικρό κολπάκι. Μικρά tips. Λοιπόν, έχω σηκώσει 2 γαϊτανάκια και πάμε τώρα εδώ στην τελευταία μας τρυπούλα της σειράς να δούμε τι κάνουμε. Μονό ποδαράκι το πρώτο, παίρνω νήμα δηλαδή. Ολοκληρώνω το μονό ποδαράκι. Ολοκληρώνω και ένα δεύτερο μονό ποδαράκι, παίρνω νήμα, μπαίνω πάλι μέσα στην τρυπούλα. Και εδώ στην ακρούλα το τρίτο μονό ποδαράκι δεν θα το κάνουμε μέσα στην τρύπα, θα πάμε εδώ στα γαϊτανάκια που είχαμε σηκώσει για να πηγαίνει λίγο ευθεία το πλεχτό μας στην ουσία, το θέλουμε αυτό, για να μην χαλάει, να φαίνεται πιο ευθύ. Εδώ, σε αυτό το σημείο και σε όλες τις πλευρές που είμαστε από την απ' έξω, σηκώνουμε 4 γαϊτανάκια στον αέρα. 3, 4. Γυρνάμε το πλεχτό μας και τι έχουμε τώρα να κάνουμε πάλι? Μέσα σε κάθε τρυπούλα 3 μονά ποδαράκια. Λοιπόν, παίρνω νήμα και ολοκληρώνω τα μονά ποδαράκια μέσα στις τρυπούλες. 3 μονά ποδαράκια σε κάθε τρυπούλα. Θα το προχωρήσω μέχρι να φτάσουμε λίγο πριν το τέλος, να σας δείξω και εκεί ένα μικρό κολπάκι. 2 γαϊτανάκια ενδιάμεσα και πάλι μονά ποδαράκια. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Πάμε μέσα εδώ στην τελευταία τρυπούλα που δημιουργήσαμε και κάνουμε τα 3 μονά ποδαράκια μας. 1, 2 μονό και 3 μονό. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο, αν θυμάστε και από την κάτω σειρά, τι κάνουμε ακριβώς. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, αυτήν εδώ τη γωνία δεν την πειράζουμε, πάμε εδώ στο σκαλάκι και κάνουμε ένα βουβό. Και για να ανέβουμε τώρα στην από πάνω σειρά και να μπορέσουμε να ξαναπλέξουμε προς τα δεξιά, πάμε και κάνουμε ένα βουβό εδώ στο θυλάκι, ένα δεύτερο βουβό εδώ στο θυλάκι και ένα τρίτο βουβό εδώ στο θυλάκι στη μύτη. Έτσι ανεβαίνουμε τη σειρούλα μας για να μπορούμε να προχωρήσουμε ξανά. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια από αυτή την πλευρά, γυρνάμε το πλεχτό μας και στην ουσία κάνουμε επανάληψη ακριβώς το ίδιο. 3 μονά ποδαράκια, 3 μονά, φτάνουμε εδώ με τον τρόπο που έχουμε δει, που κάνουμε το ένα μονό ποδαράκι εδώ πάνω στα γαϊτανάκια, σηκώνουμε 4 γαϊτανάκια και γυρνάμε. Θα συνεχίσω εγώ τώρα το κομμάτι αυτό επανάληψη μέχρι εδώ να τελειώσουν τα σκαλάκια μου. Και μετά έχω να σας δείξω και άλλα τερτύπια. Έχω να σας δείξω κάποιες αυξήσεις και μετά έχουμε κάποιες μειώσεις για να καταφέρουμε να κάνουμε το κομμάτι με τα πενταλάκια σωστά. Λοιπόν, τι έχουμε κάνει εδώ? Έχουμε πλέξει μέχρι και το τελευταίο σκαλάκι 7 σειρές, τα πενταλάκια. Και άλλες 2 από πάνω, σύνολο 9 σειρές για να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, όπως είμαστε εδώ. Από εδώ και πέρα έχουμε να κάνουμε κάποιες αυξήσεις, έτσι, για να μεγαλώσει λίγο και να πάρει φόρμα το πλεχτό μας και πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε αυτές τις αυξήσεις. Είμαστε σε αυτό εδώ το σημείο και σηκώνουμε τώρα 2 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2 και πάμε να κάνουμε την πρώτη μας αύξηση στην ουσία. Παίρνω νήμα και πάω εδώ στη βάση, σε αυτό εδώ το σημείο. Παίρνω νήμα, έχω 3 στο βελονάκι μου, προσοχή, παίρνω νήμα, κλείνω το 1, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Και είμαστε εδώ. Επαναλαμβάνω ακόμα ένα μονό ποδαράκι με αύξηση. Παίρνω νήμα, αλλά θα μπούμε τώρα αυτή τη στιγμή σε αυτό εδώ. Βλέπετε το V, το μεγάλο, όχι στη ρίζα, πάμε να το δούμε άλλη μια φορά. Παίρνω νήμα και πάω εδώ.
στο μεγάλο θυλάκι που δημιουργείται. Βγαίνω, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, κλείνω το πρώτο. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2 και είμαστε εδώ. Λοιπόν, γυρνάω τώρα το πλεκτό μου. Θα κάνω εδώ τα γαϊτανάκια στον αέρα για να τα βλέπω μπροστά μου σωστά. Σηκώνω 4 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4. Αφήνω τα 2 πρώτα θυλάκια εδώ και κάνω από ένα μονό ποδαράκια στα επόμενα 2 θυλάκια. Παίρνω νήμα λοιπόν, αφήνω τα 2, πάω στο τρίτο και κάνω ένα μονό ποδαράκι, κανονικό μονό ποδαράκι. Πάω εδώ στο τέταρτο θυλάκι στην ουσία που έχει μείνει κάτω-κάτω και κάνω πάλι ένα μονό ποδαράκι. Σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα και από εδώ και πέρα θα δουλεύω μέσα στις τρυπούλες μου τα 3 μονά ποδαράκια. Τα καταλάβαμε, το καταλάβαμε. Λοιπόν, παίρνω νήμα και πάω μέσα στις τρυπούλες και έτσι έχω κάνει τις αυξήσεις μου για να μεγαλώσει το πλεκτό μου. Δεύτερο μονό ποδαράκι μέσα στην τρυπούλα. Τρίτο μονό ποδαράκι μέσα στην τρυπούλα. Σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα και προχωράω στην επόμενη τρυπούλα να κάνω τα 3 μονά ποδαράκια. Θα ολοκληρώσω εγώ τη σειρά από εδώ και πέρα, μέχρι να δούμε στο τέλος αυτής της σειράς τι θα πρέπει να κάνουμε. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και πάμε στην τελευταία μας εδώ τρυπούλα. Παίρνω νήμα για να φτιάξω 2 μονά ποδαράκια μέσα στην τρυπούλα. Έφτιαξα το πρώτο, πάμε για το δεύτερο μονό ποδαράκι. Μην ξεχνάτε από αυτή την πλευρά το τρίτο μονό ποδαράκι το κάνετε εδώ στα γαϊτανάκια που έχετε σηκώσει για να βγαίνει πιο ευθύ το πλεκτό μας. Από αυτή την πλευρά αν θυμόμαστε σηκώνουμε 4 γαϊτανάκια, 1, 2, 3, 4, γυρνάμε το πλεκτό μας και αρχίζουμε και δουλεύουμε πάλι μέσα στις τρυπούλες από 3 μονά ποδαράκια. Εδώ. Κανονικά παίρνω νήμα, μπαίνω μέσα, σηκώνω 3 μονά ποδαράκια σε κάθε τρυπούλα. 2 γαϊτανάκια ενδιάμεσα, μην το ξεχνάμε. 1, 2 και συνεχίζω έτσι μέχρι να πάμε εδώ και να δούμε και την επόμενη αύξηση πώς θα γίνει. Λοιπόν, έχω σηκώσει 2 γαϊτανάκια, πάμε εδώ στην τελευταία μας τρυπούλα να κάνουμε την τριπλέτα μας, τα 3 μονά ποδαράκια μέσα στην τρυπούλα. 1, 2, 3. Σε αυτό το σημείο σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και σε αυτό εδώ το σημείο θα φτιάξω ένα μονό ποδαράκι έτσι ώστε να δημιουργήσω μια καινούργια τρυπούλα γιατί κάνουμε αύξηση ξανά. Πάμε εδώ λοιπόν στην άκρη και κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα και εδώ πάμε να ολοκληρώσουμε την αύξησή μας. Παίρνω νήμα και πάω στη βάση από τα 2 γαϊτανάκια που σήκωσα στον αέρα. Εδώ. Παίρνω νήμα, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, κλείνω το πρώτο, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Επαναλαμβάνω. Παίρνω νήμα, δημιουργείται εδώ ένα μεγάλο θυλάκι, το βλέπετε στο πλάι. Αυτό, παίρνω νήμα και κάνω εδώ επανάληψη το μονό ποδαράκι με την αύξηση. Βγαίνω, έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, κλείνω το πρώτο, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Εδώ όπως είμαστε θα γυρίσω το πλεκτό μου, θα σηκώσω εδώ τα 4 θυλάκια στον αέρα για να τα βλέπω σωστά. 1, 2, 3, 4. Αφήνω τα 2 πρώτα θυλάκια άπλεκα και πάω στα επόμενα 2 και δημιουργώ από ένα μονό ποδαράκι.
κανονικό μονοποδαράκι. Και στο επόμενο ένα μονοποδαράκι. Είμαστε εδώ, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και ήρθε η ώρα τώρα να μπούμε στη τρυπούλα μας, την καινούργια που δημιουργήσαμε, σε αυτήν εδώ, την πρώτη. Έτσι έχουμε ολοκληρώσει και μία ακόμα αύξηση, δηλαδή μία ακόμα τριπλέτα και μία ακόμα τρυπούλα. Εδώ μέσα στην τρυπούλα θα κάνουμε 3 μονά ποδαράκια. Άλλο ένα, να σας το δείξω. Για να πάω στην επόμενη τρυπούλα σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα και στην ουσία έχω φτιάξει μια καινούρια σειρά, για να τη δείτε, με αύξηση. Θα προχωρήσω μέχρι εδώ, θα κάνω το γύρισμά μου όπως έχουμε μάθει να γυρίσω πίσω πάλι. Από εδώ και πέρα μετά, μόλις γυρίσω πάλι, έχουμε μειώσεις. Θα πάω να κάνω αυτή τη σειρά, θα κάνω την από πάνω σειρά που την έχουμε δει πολλές φορές για να σας δείξω τις μειώσεις. Λοιπόν, έχω φτάσει εδώ όπως βλέπετε και έχω αφήσει την τελευταία τρυπούλα στη σειρά από κάτω που έχει αύξηση και αυτή, το θυμάστε. Λοιπόν, θα σηκώσω 2 γαϊτανάκια κανονικά και θα ολοκληρώσω τα 3 μονά ποδαράκια που κάνουμε μέσα στην τρυπούλα. Παίρνω νήμα, πρώτο μονό ποδαράκι, δεύτερο μονό ποδαράκι, παίρνω νήμα για το τρίτο μονό ποδαράκι. Σε αυτό εδώ το κομμάτι δεν έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε. Δεν θα κάνουμε εδώ το μόνο ποδαράκι, δεν θα σηκώσουμε τα γαϊτανάκια που σηκώναμε. Θα γυρίσω απλά το πλεκτό μου, όπως είμαι, εδώ. Και πάμε να δούμε πώς θα γίνει η μείωσή μας. Δεν σηκώνουμε γαϊτανάκια καθόλου και πάμε και κάνουμε βουβά στα θυλάκια από τα μονά ποδαράκια. Όχι στο πρώτο, γιατί εδώ είναι το θυλάκι μας, πάμε στα επόμενα 2. Δηλαδή, στο δεύτερο μονό ποδαράκι της κάτω σειράς κάνουμε ένα βουβό. Στο τρίτο μονό ποδαράκι της κάτω σειράς πάλι ένα βουβό. Και ένα βουβό μέσα στην τρυπούλα. Δηλαδή, μπαίνω με το βελονάκι μου, παίρνω νήμα και κάνω ένα βουβό. Σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2 και ολοκληρώνω μέσα στην τρυπούλα μου εδώ άλλα 2 μονά ποδαράκια. Στην ουσία το πρώτο μονό ποδαράκι είναι αυτό, απλά είναι με μείωση και με γαϊτανάκια. Λοιπόν, παίρνω νήμα, κάνω το πρώτο μονό ποδαράκι, παίρνω νήμα, κάνω το δεύτερο μονό ποδαράκι. Έτσι έχουμε ολοκληρώσει τη μείωσή μας. Σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα και επαναλαμβάνω μετά ό,τι έχουμε μάθει. 3 μονά ποδαράκια σε κάθε τρυπούλα μέχρι να φτάσουμε στο τέλος της σειράς μας. Δηλαδή θα πάρω νήμα, θα μπω κανονικά στην επόμενη τρυπούλα και θα κάνω 3 μονά ποδαράκια. Ένα δεύτερο. Λοιπόν, σηκώνω 2 γαϊτανάκια και προχωράω μέχρι εδώ. Επαναλαμβάνω και κάνω μειώσεις. Πάμε να το δείτε και έτοιμο για πόσες σειρές και να τις μετρήσουμε μαζί. Λοιπόν, ελάτε να δείτε τι κάνουμε εδώ ακριβώς. Να το ανοίξω εγώ να το δούμε. Σωστά και όμορφα. Λοιπόν, μέχρι εδώ είναι οι αυξήσεις μου. Από εδώ και πάνω κάνω μειώσεις. Έχω 1, 2, 3, 4, 5, 6 σειρές που κάνω μείωση. Άρα στην ουσία κάνουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6 σειρές με μειώσεις και έτσι έχει ολοκληρωθεί το πλεκτό μας. Προσέχτε μου τώρα, όλο το κομμάτι μέχρι τις αυξήσεις πρέπει να είναι όπως ακριβώς σας το έδειξα. Για πολλούς λόγους, για να γίνει η μύτη, για να γίνει σωστά το φορμάρισμα της τσάντας εδώ στο πλάι, όλα. Αυτές οι 6 σειρές θέλουμε στο σύνολο όμως του πλεκτού μας αυτό με τα βενταλάκια να είναι 21 εκατοστά από εδώ μέχρι εδώ. Αν για κάποιο λόγο μου έχετε πλέξει πολύ αραιά τα βενταλάκια, σας έχει βγει πιο μεγάλο το πλεκτό ή πιο κοντό,
Εμένα με ενδιαφέρει να κάνετε και λιγότερες σειρές αν είναι. Αντί για 6, κάντε 5 σειρές τις μειώσεις ή κάντε 7 σειρές μειώσεις. Με ενδιαφέρει από εδώ μέχρι εδώ να έχετε 21 εκατοστά. Έλα, εύκολο είναι. Εύκολο είναι, ήταν το μοναδικό κομμάτι που είχε αυτή η τσάντα και μπορεί να σας παιδέψει λίγο. Αλλά το αποτέλεσμα θα σας δικαιώσει και θα σας το δείξω σε λίγο και στην έτοιμη τι έχουμε κάνει. Λοιπόν, στην ουσία, όταν θα τελειώσουμε αυτό το ένα κομμάτι, επαναλαμβάνουμε ακριβώς το ίδιο το κάτω κομμάτι. Τώρα, ο τρόπος που θα ενώσετε σας είχα πει είναι δύο. Εμείς εδώ προσωπικά πήγαμε και σηκώσαμε τα θυλάκια επάνω στο δεύτερο κομμάτι, πλέξαμε τη βάση με τον πάτο και ξανασηκώσαμε εδώ τα βενταλάκια. Από τη μία πλευρά σηκώνεις νήμα, γιατί θα σου τελειώσει εδώ το νήμα, πλέκεις το ένα κομμάτι, όπως και από εδώ θα σας γίνει ακριβώς το ίδιο. Και έτσι έχουμε επανάληψη ακριβώς τα ίδια κομμάτια κάτω και πάνω. Λοιπόν, πάμε να σας πω τις διαστάσεις που είναι αυτό το τελικό πλεκτό για να μην μπερδευτείτε. Σε αυτό εδώ το τελικό έχουμε 54 εκατοστά το πλάτος και σύνολο του πλεκτού όλου το ύψος του είναι 66 εκατοστά, 67, κάπου εκεί είστε μια χαρά. Γιατί στην ουσία θέλει και λίγο τεντωμένο. Λοιπόν, άρα 54 επί 66. Έτσι όλο το δερμάτινο που είναι 68 θα πιάσει αγκαλιά τον πάτο και αυτό το κομμάτι το κορμί. Να σας πω σε αυτό το σημείο ότι έχω αποφασίσει και βάλαμε μόνο στον πάτο ένα κομμάτι καμβά. Σε αυτό εδώ το σημείο. Αυτός είναι ο πάτος στην ουσία εδώ. Τον καμβά τον ενώνουμε με τη βελόνα μπετονιά και με το νήμα. Δηλαδή βάζουμε λίγο νήμα στη βελόνα και αρχίζουμε και περνάμε και στερεώνουμε κομματάκια από το νήμα μας για να σταθεροποιηθεί ο καμβάς. Δεν κάνουμε άρεχτα ή κάτι άλλο. Το τελειώνουμε λοιπόν και αυτό. Το επόμενο βήμα είναι να ανοίξω λιγάκι τον μπάγκο μου και να σας δείξω πώς ενώνουμε πια αυτή την τσάντα. Τι λέτε, πάμε? Όλο το ένομα θα γίνει με το βελονάκι νούμερο 4. Δεν θα έχουμε καθόλου τη βελόνα μπετονιά. Λοιπόν, τι αποφασίσαμε? Έχουμε πει ότι το πλεκτό αυτό δεν έχει καλή ανάποδη. Αλλά γιατί στο ένομα έχει εδώ μια γραμμούλα και φαίνεται, αυτή θα την πούμε ανάποδη. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα βγάλουμε την ανάποδη απ' έξω και την καλή λοιπόν από μέσα. Εδώ. Έχουμε το νήμα σε αναμονή, εκεί που τελειώσαμε το τελευταίο κομμάτι με το βενταλάκι και πάμε να δούμε το ένομα. Το ένομα θα γίνει εδώ, εδώ, το κομμάτι αυτό με αυτό και πάμε να δούμε πώς το κάνουμε. Θα το γυρίσω ανάποδα για να βλέπουν καλά και τα αγόρια στην κάμερα και εσείς. Εδώ. Μπαίνω στο πρώτο θυλάκι, εδώ, και παίρνω το νήμα που είναι σε αναμονή και το περνάω μέσα. Κάνω ένα βουβό και ξεκινάμε. Θα κάνουμε άριχτα και θα πιάνουμε τα δύο θυλάκια, από εδώ και από την άλλη πλευρά. Κανονικά. Μπαίνω, παίρνω όλο το θυλάκι και κάνω άριχτα. Αυτό το κομμάτι τώρα στην ουσία είναι το από μέσα, δηλαδή το πλεκτό όλο θα το γυρίσουμε. Άρα δεν θα φαίνεται αυτό το άριχτο. Εδώ. Μπαίνω, άριχτο με άριχτο. Με προσοχή και εδώ στο κενό. Προσέχτε το. Να μου πιάνετε ωραία, ωραία. Στις τρυπούλες θα προσέχετε λίγο παραπάνω πώς το πιάνετε το θυλάκι. Άριχτο με άριχτο και προχωράμε με αυτόν τον τρόπο. Όπως σας είπα, αυτό το κομμάτι που βλέπουμε τώρα είναι το από μέσα. Προχωράμε με αυτόν τον τρόπο, κάνουμε άριχτα μέχρι εδώ τη μητούλα. Τι θέλω μόνο μια προσοχή? Δεν θα μου κάνετε άριχτο μέσα στη γωνία, δεν θέλω να τη χαλάσετε γιατί σκληραίνει λίγο, τη θέλω πιο μαλακή. Θα κάνετε άριχτα κανονικά εδώ, στη γωνία, όχι στο επόμενο. Εδώ, όχι μέσα στη γωνία, όχι μέσα εδώ, θα κάνετε όλα στα υπόλοιπα. Θα το κάνω εγώ μέχρι εδώ για να δούμε πώς θα ενώσουμε τώρα τον πάτο με το πλαϊνό. Λοιπόν, δείτε εδώ λοιπόν με το περιμετρικό αυτό άριχτο, τι ωραία που δεν κάναμε μέσα στις γωνίες, βγαίνει αυτό το πιο στρογγυλεμένο, αυτό θέλαμε, λίγο πιο στρογγυλεμένο για να κρατήσει την ομορφιά της η τσάντα. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο μένει να ενώσουμε τώρα τον πάτο με το πλαϊνό μας. Έχω βάλει μάρκερ ακριβώς στο κέντρο, που φαίνεται και από τη γραμμή δηλαδή που σηκώσαμε τα γαϊτανάκια ή που ενώσαμε. Θα το γυρίσω από εδώ, νομίζω θα το βλέπετε καλύτερα. Και πάμε να δούμε τι κάνουμε τώρα. Λοιπόν, είμαστε ακόμα από την ανάποδη πλευρά. Εδώ λοιπόν έχουμε το θυλάκι που είναι σε αναμονή. Εδώ είναι το κέντρο, παίρνω πάλι λοιπόν και περνάω το θυλάκι από εδώ. Στερεώνω με ένα βουβό για να προχωρήσω. Πάω λοιπόν εδώ και κάνω πάλι ένομα με άριχτα. Τώρα, αυτό που θέλει εδώ λίγο προσοχή είναι γιατί το κομμάτι που έχει τις βεντάλιες είναι λίγο πιο φραμπαλάδικο, δηλαδή λίγο πιο
Έχει πιο μεγάλο μήκος από ότι ο πάτος. Λίγο το πίνουμε και θα μας βγει το τέλειο αποτέλεσμα. Δηλαδή μπαίνουμε λίγο εδώ, στην ουσία πάμε στις μύτες από τα εδώ και δεν μπαίνουμε μέσα, άρα αφήνουμε λίγα θυλάκια, βλέπετε, ώστε να γίνει καλό το ένωμα και να το πιούμε, όπως λέμε στο πλεκτό. Πίνουμε λοιπόν, κλέβουμε, να το πω έτσι, κλέβουμε θυλάκια. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν προχωράμε, κάνω το ένωμα, φτάνω μέχρι εδώ, κόβω το νήμα μου, στερεώνω και πάω και κάνω και την άλλη πλευρά. Επαναλαμβάνω ακριβώς το ίδιο και από την άλλη μου πλευρά, εδώ. Μετά θα έχει έρθει η στιγμή που θα χρειαστεί να το γυρίσουμε το πλεκτό μας. Θα το γυρίσουμε λοιπόν από την καλή, να πάει από μέσα η ένωσή μας. Θα έχετε ενώσει και τα δύο κομμάτια εσείς, σε αυτό εδώ το σημείο. Και μένουν δύο πραγματάκια μόνο να κάνουμε. Ας χρησιμοποιήσω και ένα ψαλίδι, σε αυτό το βίντεο δεν χρησιμοποίησα, μου λείψε. Λοιπόν, είμαστε εδώ, έχουμε ενώσει και τα δύο σημεία και μένει να κάνετε μία σειρά βάζοντας το νήμα μας σε οποιοδήποτε σημείο. Εγώ επέλεξα να το βάλω εδώ που θα μπει το δερμάτινο και θα κρυφτεί. Λοιπόν, θα το γυρίσω φυσικά να βλέπω από εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο π.χ. Θα το ξεκινήσω κάπου εδώ στο ίσιο κομμάτι γιατί κρύβεται το ένωμα. Θα στερεώσω το νήμα μου και τι έχουμε να κάνουμε από εδώ και πέρα. Λοιπόν, στερεώνω και κάνω ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Εδώ, ένα μονό ποδαράκι, άλλο ένα μονό ποδαράκι. Εδώ μέσα στις τρυπούλες θα μπαίνω να κάνω το μονό ποδαράκι μέσα στην τρυπούλα. Μία φορά μόνο. Θα μπω μετά στα θυλάκια εδώ και θα κάνω ένα μονό ποδαράκι. Αυτό. Δεν προσθέτουμε ποδαράκια, προσπαθούμε δηλαδή σαν να μαζεύουμε λίγο το πλεκτό μας με αυτό. Στην ουσία κάνουμε λιγότερα μονά. Θα πάω περιμετρικά και θα κάνω μετά και μία σειρά βουβό και είναι έτοιμο το πλεκτό μας. Έτοιμο. Το επόμενο μας βήμα είναι να ράψουμε το ωραίο μας το δερμάτινο με τη βελόνα μπετονιά και το ίδιο το νήμα, κανονικά. Σας πηγαίνει μόνο το από εδώ και πέρα το πλεκτό. Καλύπτει αυτό το σημείο όπως καταλαβαίνετε εδώ, λίγο πιο ψηλά γιατί θα έχετε και το μονό ποδαράκι. Περνάμε το νήμα μας κανονικά, περιμετρικά. Το επόμενο βήμα θα είναι να περάσουμε τη φόδρα μας εσωτερικά και μετά να περάσουμε τα ωραία τα κορδόνια. Αυτά εδώ. Πάμε να δούμε στην έτοιμη τσάντα λοιπόν τώρα τι κάνουμε. Το σετ θα σας έχει μέσα δύο κορδόνια, ίδιο χρώμα με το δερμάτινό μας, συν τα stop. Εδώ. Αυτά εδώ τα μικρούλια. Πάμε να δούμε στην έτοιμη για να δείτε τι εννοώ. Λοιπόν, πρώτα τη φόδρα. Υπάρχει λόγος. Θα έχουμε ράψει τα πάντα. Περνάμε το πρώτο κορδόνι, δείτε εδώ, από αυτή την πλευρά και βγαίνει εδώ. Το άλλο κορδόνι το περνάμε από εδώ, κάνει το θυλάκι του και βγαίνει εδώ. Είναι δύο κορδόνια για να μπορεί να κάνει αυτό το πράγμα. Το κορδόνι θα το περάσετε μέσα από το νήμα και τη φόδρα. Περνάει, μην το φοβάστε γιατί το περνάς και είναι νήμα και φόδρα. Η φόδρα ούτως ή άλλως είναι ραμμένη πιο ψηλά με αυτόν τον τρόπο. Δείτε και πόσο χώρο έχει μέσα η τσάντα. Είναι πάρα πολύ όμορφη. Δείτε τι και μέσα. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, και έτσι θα βάλουμε μετά και τα stop και τα μεταλλικά που θέλουν ένα μικρό κατσαβιδάκι για να το βάλουμε στις άκρες για ομορφιά. Δύο στοπάκια, δύο κορδονάκια και είναι τέλεια η τσάντα. Τι έχει μείνει όμως αυτή η τσάντα, τι έχει μείνει που δεν το είδαμε καθόλου. Μα δεν θα δούμε αυτό το λουλούδι το όμορφο. Λέτε να μην σας το δείξω γιατί είμαι σίγουρη θα μου το ζητήσετε. Το έχω κάνει και σε ροζ και είναι τόσο τέλειο. Πάμε τσάκα τσάκα να το δούμε και αυτό. Συν ότι με τα kit θα σας έχουμε και γραπτές οδηγίες για το λουλούδι. Γιατί θέλει τα βηματάκια του, έχει το μαγικό του κύκλο, έχει τα πραγματάκια του. Να αφήσω και την τσάντα, θα μου πούν τα χώρια ότι χάλασα πάλι. Λοιπόν, και πάμε να δούμε το λουλούδι μας. Λοιπόν, πόσα λουλούδια θα κάνουμε? 4 λουλούδια. Είναι 2 στην ουσία μαζί. Δηλαδή είναι αυτό το πρώτο, εδώ, όπως το βλέπω, που έχει 2, 4, 6 πεταλάκια. Και θα πάμε να κάνουμε το πιο μεγάλο μετά, βλέπετε που έχει 5, που θα το πιάσουμε από την πίσω πλευρά από το λουλουδάκι το μικρό. Πάμε όμως να ξεκινήσουμε πρώτα το μικρό. Λοιπόν, εγώ έχω βγάλει και τις γραπτές οδηγίες όπως τις έχουμε. Θα είναι και μέσα στο kit όπως σας είπα, βήμα-βήμα η κάθε σιρούλα. Στην ουσία, λουλουδάκια, μικρά αξεσουαράκια και αυτά είναι όπως τα μιγκουρούμι. Δηλαδή θέλουν γραπτές οδηγίες ανά μία σειρά. Γιατί εντάξει, μπορεί να μπερδευτείς, μπορεί να μην το θυμάσαι, είναι λογικό.
Λοιπόν, εδώ ξεκινάμε με ένα μαγικό κύκλο, τον όμορφο που σας αρέσει. Στερεώνουμε το πλεκτό μας. Δεν το μετράμε αυτό, το λέω για τα κορίτσια που μπορεί να μην ξέρουν πολλά από το μαγικό κύκλο και βάζουμε 6 άρεχτα μέσα στο μαγικό κύκλο. Άρεχτα. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Τραβάμε το κορδόνι μας, είμαστε εδώ. Έχουμε κλείσιμο κάθε σειράς με βουβό εδώ σε αυτό το σημείο. Αν δυσκολεύεστε βάλτε μάρκερ για να είστε σίγουροι. Με το βουβό όμως είναι εύκολο. Μπαίνουμε λοιπόν εδώ στο πρώτο θυλάκι και κάνουμε ένα βουβό. Τα 6 πρέπει να τα κάνουμε 12, που σημαίνει σηκώνω ένα γαϊτανάκι και βάζω 2 άριχτα εκεί που έκανα το βουβό. 1, 2 και 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι ώστε τα 6 να γίνουν 12. Λοιπόν, κλείνω πάλι τη σειρά μου, όχι εδώ που έχουμε κάνει το βουβό, πάμε πάντα στο πρώτο θυλάκι, βουβό, σηκώνω ένα γαϊτανάκι και τα 12 που έχουμε πρέπει να γίνουν 18. Πώς θα γίνουνε? Ένα άριχτο, 2 άριχτα. Το πρώτο άριχτο θα το κάνουμε εδώ που κάναμε το βουβό. Ένα άριχτο, 2 άριχτα στο επόμενο θυλάκι, ένα άριχτο, 2 άριχτα, ένα άριχτο, 2 άριχτα, ένα άριχτο, να ανοίξω και το νήμα μου. Ένα πανέμορφο ροζ, αυτό είναι το νούμερο 7 για να το ψάχνετε. Νούμερο 7 το χρώμα, στο νήμα κάπρι. 2 άριχτα εδώ, ένα άριχτο και θα τελειώσουμε τα 18 με 2 άριχτα. Εδώ, κλείνουμε τη σειρά με ένα βουβό στο πρώτο θυλάκι, δεν κοιτάμε τα υπόλοιπα εδώ που έχουμε σηκώσει, που είναι τα βουβά στην ουσία. Σηκώνω 3 γαϊτανάκια, 1, 2, 3 και πηδάμε στην ουσία 2 θυλάκια, δηλαδή δεν τα πλέκουμε. 1, 2 δεν τα πλέκουμε, πάμε στο τρίτο εδώ θυλάκι και εδώ κάνουμε ένα άριχτο. Σηκώνουμε πάλι 3 γαϊτανάκια, 1, 2, 3 και όπως έχουμε μάθει πηδάμε 2 θυλάκια, πάμε στο τρίτο θυλάκι και εδώ κάνουμε ένα άριχτο. 1, 2, 3 γαϊτανάκια, 2 άπλεκα, πάμε στο τρίτο και κάνουμε ένα άριχτο. 3 γαϊτανάκια, 2 άπλεκα, στο τρίτο ένα άριχτο. Και μας μένει ένα ακόμα από ό,τι βλέπω, 1, 2, 3, αφήνω 2, πάω εδώ, έχουμε άλλο ένα, συγγνώμη. Είναι, για να δω, 1, 2, 3, 4, 5 και θέλω 6, έχω άλλο ένα. Λοιπόν, σηκώνω 3 γαϊτανάκια στον αέρα, αφήνω 2 και πάω εδώ και κάνω ένα άριχτο. Κάνουμε κλείσιμο σειράς και πάμε εδώ στο πρώτο θυλάκι, στη βάση του και κάνουμε ένα βουβό.
Λοιπόν, όπως είδατε έχω φτιάξει 6 τρυπούλες, δηλαδή 6 πεταλάκια στην ουσία. Λοιπόν, πάμε τώρα εδώ, έχουμε κλείσει με ένα βουβό και πάμε και κάνουμε ένα βουβό ακόμα μέσα στην τρυπούλα που έχουμε μπροστά μας. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια ακόμα, στην ουσία έτσι φτιάξαμε ένα ωραίο ποδαράκι, να το πούμε, ας το πούμε μόνο ποδαράκι, και δημιουργούμε άλλα 7 μονά ποδαράκια μέσα στο πεταλάκι. Παίρνω νήμα, 7 ακόμα, σύνολο θα έχουμε 8 λοιπόν, μαζί με το πρώτο που σηκώσαμε τα γαϊτανάκια. 2, 3, 7ο μονό ποδαράκι. Τι κάνουμε τώρα? Στο άριχτο που είχαμε κάνει εδώ, στη βάση δηλαδή, μέσα στη ρίζα του κάνουμε ένα βουβό για να οριοθετήσουμε το πέταλό μας και συνεχίζουμε να πάμε να φτιάξουμε το επόμενο πέταλο εδώ που θέλει ένα βουβό μέσα από την τρυπούλα, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και επαναλαμβάνουμε άλλα 7 μονά ποδαράκια μέσα στην τρυπούλα. Το ίδιο θα επαναλάβω και στις 6 τρυπούλες. Σύνολο δηλαδή έχω 6 τρυπούλες. Το κάνω και σας πάω στην επόμενη σειρά. Λοιπόν, έχουμε φτιάξει τα 6 πεταλάκια. Πάμε όμως να δούμε και τη δεύτερη σειρά που έχει το λουλουδάκι μας. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο, πάντα στο άριχτο της κάτω σειράς, εδώ μέσα στον εύρο, κάνουμε ένα βουβό. Και πάμε να ξεκινήσουμε την επόμενη σειρά. Πάμε να δούμε πώς μεγαλώνει το πεταλάκι μας. Εδώ έχουμε 8 θυλάκια. Έχουμε 8 θυλάκια γιατί κάναμε στην ουσία 8 μονά ποδαράκια. Ξεκινάμε από εδώ. Αυτά είναι τα βουβά. Εδώ λοιπόν ξεκινάμε με ένα άρεχτο. Στο επόμενο ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνω νήματα, κλείνω και τα 3 μαζί. Και πάμε τώρα. Στα επόμενα 4 θυλάκια, 1, 2, 3, 4, θα κάνω από 2 μονά ποδαράκια. Παίρνω νήμα, μπαίνω σε όλο το θυλάκι εδώ, βγαίνω και το κλείνω κανονικά το μονό ποδαράκι. Κάνω και το δεύτερο μέσα στο ίδιο. Πάμε στο επόμενο και κάνουμε πάλι 2 μονά ποδαράκια. Και στο τρίτο 2 μονά ποδαράκια μέσα στο ίδιο θυλάκι. Και στο τέταρτο 2 μονά ποδαράκια. Στο προτελευταίο κάνουμε ένα μονό μισό ποδαράκι. Παίρνω, έχω 3, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Και στο 8ο πια και τελευταίο κάνουμε ένα άρεχτο. Κάνουμε βουβό εδώ ακριβώς στο σημείο που ενώνται τα 2 πεταλάκια και επαναλαμβάνουμε ακριβώς το ίδιο σε κάθε πεταλάκι. Το συνεχίζω εγώ για να σας πάω στην επόμενη σειρά. Δείτε τι όμορφο που βγήκε, δείτε τι όμορφο που είναι. Φοράω και το φούξια και τα ροζ και είναι όλα ίδια, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, πρώτο λουλουδάκι έγινε που έχει 6 πεταλάκια. Γυρνάμε από την πίσω πλευρά. Παίρνουμε το νήμα μας και θέλω προσοχή. 3 σειρές είναι το πίσω. 3 σειρές τα πέταλα το πίσω. Θέλουμε 5 τώρα πέταλα. Θα πάω κάπου εδώ στο κέντρο και όχι στην αρχή από ένα πεταλάκι, σε αυτό εδώ το σημείο. Κάπου, δεν έχει σημασία ακριβώς που, θα φάμε ένα πέταλο στην ουσία μαζί, εσείς και εγώ. Λοιπόν, στερεώνουμε. Στερεώνουμε πάντα με ένα βουβό, ως συνήθως. Σηκώνουμε 5 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4, 5. Πάω τώρα λίγο λοξά, λίγο πιο κάτω από το κέντρο από το άλλο πέταλο. Κάπου εδώ. Πιάστε 1 ή 2, δεν έχει σημασία. Κάνουμε ένα άρεχτο. Και σηκώνουμε πάλι 5 γαϊτανάκια. 2, 3, 4, 5. Σε αυτό το σημείο μπορώ άνετα να πάω τώρα εδώ, στην αρχή από το άλλο πεταλάκι. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο φάγαμε το ένα πέταλο του κάτω λουλουδιού. 1, 2, 3, 4, 5. Ένα άρεχτο. Θέλουμε λοιπόν 5 φορές να σηκώσουμε τα 5 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, θα το κάνω εγώ
και θα σας πάω στην επόμενη σειρά. Λοιπόν, και πάω κάπου εδώ δίπλα με τα πρώτα γαϊτανάκια που είχα σηκώσει. Δίπλα, δεν χρειάζεται να είναι ακριβώς. Κάνουμε ένα άρεχτο και είμαστε έτοιμοι να φτιάξουμε τα καινούργια μας πεταλάκια. Λοιπόν, κάνουμε ένα βουβό μέσα στο κενό, εδώ που έχουμε δημιουργήσει. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, το εκλαμβάνουμε σαν ένα μονό ποδαράκι όλο αυτό. Πάρτε το έτσι στο μυαλό σας. Θα φτιάξω εδώ μέσα άλλα 9 μονά ποδαράκια, να έχω σύνολο λοιπόν 10. 1, 2, 3, κάνουμε ένα βουβό εκεί που είχαμε το άρεχτο στην κάτω σειρά και τι κάνουμε τώρα, βουβό πάλι στο καινούριο εδώ κενό, βουβό, 2 γαϊτανάκια και επαναλαμβάνω ξανά άλλα 9 μονά ποδαράκια. Πάνω το ολοκληρώσω να σας δείξω την επόμενη σειρά. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε τα 5 πεταλάκια, να τα πω. Έχουμε άλλη μία σειρά. Πάμε εδώ στη βάση και κάνουμε ένα βουβό. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Και εδώ γυρνάμε το πλεχτό μας. Από εδώ. Και πάμε να δούμε και την τελευταία σειρά στο μεγάλο πέταλο. Στο πρώτο θυλάκι θα κάνουμε ένα άρεχτο και ένα μονό μισό ποδαράκι μέσα στο ίδιο θυλάκι. Πήρα νήμα, τα κλείνω όλα μαζί. Στο επόμενο θυλάκι θα κάνω ένα μονό ποδαράκι. Εδώ. Στο επόμενο έχω 2 μονά ποδαράκια. Στο ίδιο θυλάκι πάντα αυτό. Ένα διπλό ποδαράκι στο επόμενο, παίρνω νήμα 2 φορές και κάνω ένα διπλό ποδαράκι στο επόμενο θυλάκι. Βγαίνω και έχω 4. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Στο επόμενο έχουμε 2 διπλά ποδαράκια στο ίδιο θυλάκι. Παίρνω νήμα 2 φορές. Μπαίνω και ολοκληρώνω το διπλό μου ποδαράκι. Επαναλαμβάνω στο ίδιο θυλάκι άλλο ένα διπλό ποδαράκι. Στο επόμενο έχω ένα μονό διπλό ποδαράκι. Έχω στο επόμενο 2 διπλά ποδαράκια. 2 φορές, δηλαδή 2 διπλά θα βάλουμε στο επόμενο θυλάκι. Άρα έχω να κάνω άλλο ένα διπλό ποδαράκι εδώ. Θα βγω με 4, κλείνω τα πρώτα 2, κλείνω τα επόμενα 2, κλείνω τα επόμενα 2. 2 μονά ποδαράκια στο επόμενο. Στο ίδιο θυλάκι, δηλαδή 2 μονά ποδαράκια. Ένα μονό ποδαράκι στο προτελευταίο. Εδώ που κρύβεται λίγο. Ένα μονό ποδαράκι. Και στο τελευταίο έχουμε να κάνουμε ένα μονό μισό ποδαράκι. Και ένα άρεχτο. Ένα βουβό ανάμεσά τους, εδώ, στο κενό. Και συνεχίζουμε και επαναλαμβάνουμε την ίδια διαδικασία και στα 5 πεταλάκια. Τι αποτέλεσμα θα έχουμε? Να το λουλούδι. Το λουλούδι. Πώς να το πούμε, το αλεξανδριανό λουλούδι μπορούμε να το πούμε, για να μην πω παραπάνω. Λοιπόν, θα φτιάξουμε 4 τέτοια όμορφα λουλούδια. Θα μένει λίγο νήμα στην άκρη, γιατί αυτό είναι για να το ράψουμε. Πάμε τώρα να σας δείξω λίγο τις λεπτομέρειες τι κάνουμε σε αυτή την τσάντα. Θέλω να προσέξετε λίγο τι ομορφιά είναι εδώ στο πλάι. Εδώ, δείτε. Λουλούδι μπροστά, λουλούδι εδώ. Τα λουλούδια τα ράβουμε ενώ έχουμε σουρώσει την τσάντα. Τη θέλουμε σουρωμένη για να βρούμε ακριβώς
περνάμε τα λουλούδια στο σημείο που θέλουμε, έχουμε το νηματάκι και το στερεώνουμε από μέσα και το ξαναβγάζουμε για να στερεωθεί. Γιατί έχετε βάλει τη φόδρα. Σουρωμένη τσάντα και έτοιμη. Λοιπόν, ήταν η βιντεάρα της τσάντας που ψάχνει όνομα. Μία τσάντα πραγματικά υπέροχη για καλοκαίρι. Μπορείς να βάλεις και μακριλουράκι αν θέλεις. Δείτε στα σχόλια και στην περιγραφή τα kit που σας έχουμε φτιάξει και τι άλλο θα μου κάνετε, Θα πάτε τώρα εδώ, θα πατήσετε το κουδουνάκι και κάθε δεύτερη Δευτέρα να έχουμε ένα λαχταριστό νέο βίντεο εσείς και εγώ. Πολλά φιλιά, γεια σας!